Ακριβώς, Πόπη, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, καταρχήν η πορεία της εξελίσσεται κρίσιμη αλλά σοβαρά είναι η κατάσταση της υγείας της 30χρονης κοπέλας που νοσηλεύεται στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, ενώ η συνοδηγός που είναι μόλις 21 ετών είναι πολύ πιο καλά και σύμφωνα με πληροφορίες μέσα στην εβδομάδα πρόκειται να χειρουργηθεί Μάλιστα. στο χέρι. Τώρα να πάμε στο πόρισμα του ιατροδικαστή, Πόπη, κυρίες και κύριοι. Μια λυγισμένη λαμαρίνα. Ένα σίδερο λοιπόν που αποκόπηκε από τα κυκλειδώματα, από τις μπάρες. Ήταν αυτό που προκάλεσε το μοιραίο χτύπημα στον Παντελή Παντελίδη, σύμφωνα με τον ιατροδικαστή, και το θάνατό του. Ενώ αυτή η ίδια λαμαρίνα προκάλεσε και τα σοβαρότερα τραύματα στην 30χρονη κοπέλα που καθόταν Μάλιστα. στο πίσω κάθισμα. Τώρα πλήθος κόσμου βρέθηκε στη Νέα Ιωνία. Σύστηκε, θα μπορούσαμε να πούμε, η Νέα Ιωνία από τον κόσμο που έφτασε εκεί για να πει το τελευταίο αντίο στον 32χρονο τραγουδιστή, στον Παντελή Παντελίδη. Σκηνές βέβαια αρχαίας τραγωδίας εκτυλίχθηκαν, η μητέρα του αλλά Μάλιστα. και πολλοί φίλοι από τη showbiz που τον γνώριζαν πήγαν εκεί, βρέθηκαν Καλά, για να θα πούν τα το τελευταίο ξαναπούμε αντίο. σε λίγο αυτά.